εδώ στα που τελειώνουν τα σπίτια προς τα εδώ και έρχεται και κρύβουν τα ισόματα, αυτά τα χωράφια που βλέπεις τα ισόματα, εδώ ήταν χωριό και λέγονταν Παλιχώρι. Κάτι συνέβη να που λένε και μαλώσαν μεταξύ τους άνθρωποι αυτού και αναγκαστήκαν και φύγανε. Πρώτα το χωριό λένε, πολύ παλιά, ήταν πίσω μεριά στις Λούτσες. Θα σας δείξω μετά όταν θα πάμε προς τα εκεί. Εδώ μετά ήρθε εδώ στο Παλιχώρι και συνέχεια και εδώ λένε ότι μάλωσε μια πεθερά με την ύφη της, και μαλώσαν και χωριστήκαν οι χωριανοί μεταξύ τους μισή και μισή. Γιατί η πεθερά ήθελε να εκδικηθεί την ύφη και πήρε από τα κάρβουνα, λέρωσε τα κάρβουνα και χάδεψε την ύφη στο μάγουλο. Και είπε στο παιδί της, να η γυναίκα σου πήγε με το γύφτο. Και έγινε ο πόλεμος αυτός, μια γυναίκα χάλασε το χωριό τότε, της πίσω χώρας λένε. Και έγινε μεταξύ συγγενείς της νύφης και συγγενείς του γαμπρού, μαλώσαν, θυμηθήκαν, ξέρω εγώ τι, και του διέλυσαν το χωριό, ήταν μικρό το χωριό, ήταν μεγάλο, εξαιτίας της μιας πεθεράς.